υπάρχει ένα στοιχείο που διαφέρει η φωτογραφία από τη ζωγραφική και είναι ένα στοιχείο που αξίζει να επισημάνει κανείς, όχι για να διαιωνίσει μια διαμάχη των δύο μορφών της τέχνης, αλλά για να καταλάβει καλύτερα πώς λειτουργεί η φωτογραφία. Η φωτογραφία δεν έχει υλικότητα, ενώ η ζωγραφική έχει. Ξεκινώντας ήδη από το έργο τέχνης, που στη ζωγραφική υπάρχει ως αντικείμενο, ενώ στη φωτογραφία υπάρχει ως αντίγραφο ή αντίτυπο, δεδομένου ότι δεν υπάρχει πρωτότυπο, ακριβώς όπως συμβαίνει με την ποίηση, με τον κινηματογράφο, στη ζωγραφική οτιδήποτε σχετίζεται με αυτή έχει υλικότητα. Η υπογραφή, ας πούμε. Ορθώς υπογράφει ο ζωγράφος, διότι υπογράφει το συγκεκριμένο αντικείμενο, το συγκεκριμένο έργο και η υπογραφή του είναι διαχειρός του, είναι ιδιόχειρη. Η φωτογραφία δεν είναι λογικό, ούτε πρέπει να υπογράφεται. Υπογράφεις κάπου πίσω ή στο περιθώριο το αντίτυπο, βεβαιώνεις ότι είναι αντίτυπο, αλλά δεν υπογράφεις κάτι που δεν είναι πρωτότυπο. Άρα η υλικότητα της φωτογραφίας, η μη υλικότητα της φωτογραφίας δεν επιτρέπει την υπογραφή. Και στο κάτω-κάτω πώς θα υπογράψεις ιδιοχείρος κάτι που δεν έγινε ιδιοχείρος. Άρα ξεκινάμε από εκεί και φτάνουμε στο χρώμα. Το χρώμα στη φωτογραφία είναι κόκκινο, επειδή κόκκινο είναι το αίμα, αλλά πράσινο το γρασίδι. Στη ζωγραφική όμως δεν ενδιαφέρει αν το γρασίδι είναι πράσινο. Το γρασίδι μπορεί να είναι μπλε. Γιατί? Διότι το μπλε μετράει, όχι το μπλε ως χρώμα της θάλασσας. Το μπλε στην φωτογραφία είναι θάλασσα, ουρανός, φόρεμα. Το μπλε στη ζωγραφική είναι μπλε. Δεν μπορεί λοιπόν να πει κανείς σε αυτή τη φωτογραφία το σημαντικό είναι το κόκκινο χρώμα. Ενώ αυτό μπορεί να το πει στην ζωγραφική. Το μέγεθος έπειτα. Ένας πίνακας είναι μικρός, ένας πίνακας είναι μεγάλος. Έχει τις δικές του διαστάσεις. Πρώτα απ' όλα διότι είναι αντικείμενο, άρα το αντικείμενο έχει σημασία να έχει μια θέση στο χώρο, και δεύτερον διότι είναι μοναδικό. Η φωτογραφία δεν έχει διαστάσεις. Οι διαστάσεις της είναι αυτές που ταιριάζουν στην εκάστοτε χρήση της, στο μεγάλο ή στο μικρό λεύκομα, στη μεγάλη ή στη μικρή αίθουσα έκθεσης. Η φωτογραφία είναι ίχνος, βρίσκεται στον αέρα, δεν έχει υλικότητα. Αν προσπαθήσει κανείς να επεκτείνει αυτή την έννοια της μη υλικότητας, πρώτον θα καταλάβει τις ουσιαστικές διαφορές από τη ζωγραφική, δεύτερον θα μπορέσει να αξιοποιήσει καλύτερα τη δύναμη της φωτογραφίας και τρίτον θα καταλάβει τη μοναδικότητα της φωτογραφίας απέναντι στις άλλες μορφές τέχνης. Ίσως έτσι τη σεβαστεί περισσότερο.